Καλησπέρα σας. Είμαι από το Σύνδεσμο Επιχειρήσεων Ναυπηγικής Βιομηχανίας. Να ξεκαθαρίσουμε, ευχαριστούμε τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου για την συγκέντρωση και να ξεκαθαρίσουμε κάτι τον κύριο Ποτάμι και με διάφορους άλλους που κάνουν διάφορες τοποθετήσεις. Το λιμάνι δεν παραχωρούνται δραστηριότητες. Πωλείται. Είστε μηχανικός, αλλά αυτές τις έννοιες μπορούμε να τις ξεχωρίζουμε. Άλλο η παραχώρηση για κάποιο χρόνο και άλλο η οριστική πώληση. Γίνεται πώληση. Το 67-75 του λιμανιού στο ΤΑΙΠΕΔ προς πώληση και όχι προς παραχώρηση δραστηριότητας για κάποιο συγκεκριμένο χρόνο. Ορίστε. Πώς το λέτε έτσι? Μα εσείς το είπατε ότι είναι η παραχώρηση δραστηριοτήτων και όχι η πώληση. Η πώληση είναι ξεκάθαρη και είναι για πάντα. Δεν είναι για συγκεκριμένο χρόνο. Κάντε την τοποθέτησή σας, κύριε Κανακάκη, μην ανοίγουμε διάλογο, δεν βοηθάει. Εντάξει. Πωλείτε. Υπουργέ, πωλείτε. Συγγνώμη, για να καταλάβω. Το 67% τι είναι, αδερφέ? Τι είναι, κύριε, το 67-75 στο ΤΑΙΠΕΔ δεν είναι... Όχι, έτσι, όπα. Ο Υπουργός το λέει. Κύριε, σας παρακαλώ πολύ, αν χρειαστεί να διευκρινιστεί κάτι, θα διευκρινιστεί. Προφανώς. Δεν ξέρω. Δεν κάνουμε, κύριε Υπουργέ, Ας κάνει τη διόρθωση το ΤΑΙΠΕΔ. Έχετε το λόγο, κύριε Κανακάκη, αλλά μην προκαλούμε συζήτηση, δεν βοηθάει. Κύριε Κανακάκη, πέστε τη γνώμη σας. ζητάω συγγνώμη. Έκανα μια έκκληση να την επαναλάβω. Έχουν το λόγο ο καθένας και έχει το δικαίωμα να πει τις απόψεις του και να καταγραφούν. Ας δείξουμε σεβασμό έτσι ο ένας τον άλλο για να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα τελευταία που κυκλοφορούν είναι ότι θα απολυθεί το 51% άμεσα και το 16% σε βάθος πενταετίας. Η όποια πώληση του λιμανιού, εμάς τους ναυπηγοεπισκευαστές, δεν μας βρίσκει σύμφωνος. Ξεκάθαρα. Ζούμε σε ένα Πειραιά που έχει διαλυθεί από τη δεκαετία του 80. Ο παραγωγικός ιστός έχουν κλείσει τα κλωστοφαντουργία, έχουν κλείσει τα δυσκολευσία, τα καπνοβιομηχανίες, τα λιπάσματα. Το μόνο που έχει απομείνει είναι το λιμάνι. Αν δοθεί και το λιμάνι, θα είναι πλήρη καταστροφή για τον Πειραιά, για όσους ζουν εδώ και εργάζονται και το αντιλαμβάνονται. Η πρόσκληση αυτή ήταν κάτι θετικό του Δημάρχου και από ό,τι άκουσα είναι και δημάρχοι ομόρων Δήμων, Δημοτική Συμβούλη, που είχε από Νέα Ιωνία κάποιος. Αυτό θα πρέπει να έχει γίνει αρκετά χρόνια πριν και να έχει γίνει μέλημα, γνώση του κάθε νοικοκυριού, του κάθε δημότη, του κάθε πειραιώτη, ότι το λιμάνι αυτό πρέπει να μείνει δημόσιο. Από το λιμάνι αυτό περιμένουμε ανάπτυξη, πρόοδο και να ξεφύγουμε από αυτή τη δαγκάνα των πιστωτών μας. Αν δεν πωλήσουμε ιδιοκτησιακά δικαιώματα από τα δημόσια αγαθά, τότε από πού θα έρθει η ανάπτυξη? Δεν το αντιλαμβάνουμε. Εμείς θέλουμε χωροθέτηση της ναυπηγοεπισκευής με προεδρικό διάταγμα. Για 50 χρόνια θα παραμείνει ο χώρος αυτός ναυπηγοεπισκευή. Θέλουμε λιμάνι ενιαίο και αδιέρετο, τον ΟΠ. Ο χώρος της ναυπηγοεπισκευής να διαχειριστεί από το δημόσιο, από τους χρήστες και από τους φορείς της πόλης μας και να γίνει επανακίνηση της δραστηριότητας της ναυπηγοεπισκευής που εδώ και λίγα χρόνια είναι νεκρό. Είπε εδώ κάποιοι συνάδελφοι για Σκαραμαγκά και Ελευσίνα. Πριν 2 χρόνια πήγαμε στην Ευρωβουλή για διαβούλευση για το Σκαραμαγκά. Συναντήσαμε τους περισσότερους Έλληνες ευρωβουλευτές. Κανείς τους δεν ήξερε ότι τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά είναι κλειστά με ποινή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποιος περιμένουμε να το ανοίξει? Ποιος? Όταν οι ευρωβουλευτές δεν το γνωρίζουν. Αντίστοιχο πρόβλημα είχε η Πολωνία στο ΚΤΑΣΚ. Το άνοιξε το ναυπηγείο. Ενδιαφέρθηκε η κυβέρνηση, στήσανε μια ωραία πρόταση, άνοιξε. Έχουμε και άλλα τέτοια παραδείγματα στην Ευρώπη. Η δική μας ήταν αδιάφορη. Εμείς δεν θέλουμε κυβερνήσεις αδιαφόρων. Θέλουμε κυβερνήσεις που να σκύβουν στο πρόβλημα του λαού. Και εδώ στον Πειραιά το έχουμε δει αυτό. Είμαστε σαφέστατοι. Εμείς έχουμε ένα δικό μας μνημόνιο στο πέραμα. Το λιμάνι δεν πωλείται. Θα αγωνιστούμε, θα αντισταθούμε σε όποιον τολμήσει να προχωρήσει την πώληση αυτού του λιμανιού. Υπάρχει στη σύμβαση παραχώρηση συγκεκριμένη υποχρέωση. Ανταποδοτική. Το λιμάνι αυτό πρέπει να το έχουμε σύγχρονο, να έχουμε υποδομές, να προσφέρει δουλειά στο λαό του Περάματος και του Πειραιά. Δεν απεμπολούμε τα δικαιώματά μας.
το λιμάνι δημόσιο. Και εμείς δεν λέμε δημόσιο, διαφωνούμε, αλλά συμφωνούμε και στην ψηφοφορία στέλνουμε το κεράκι μας και παίρνουμε 161. Όταν λέμε διαφωνούμε, διαφωνούμε. Και θέλουμε μια ξεκάθαρη άποψη. Θα επιστρέψουν οι μετοχές από το ΤΑΙΠΕΔ στον νότο ή όχι? Θα μείνει δημόσιο το λιμάνι ή όχι? Κυρία Κασιμάκη, που αναφέρθηκε ότι δεν είναι μόνο Κόσκο, υπάρχουν κι άλλοι. Γαμπροί υπάρχουν πολλοί. Εμείς θέλουμε ελεύθερο λιμάνι. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα λέγεται Κόσκο, MSC ή κάπως αλλιώς. Για ελεύθερο είπα. Εντάξει. Είπατε ότι υπάρχουν κι άλλοι επενδυτές και ενδιαφέροντες. Σίγουρα υπάρχουν. Υπάρχουν όχι επενδυτές, πελάτες. Η εξουσία περιέχει φαρμάκι και εδώ πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Βασίλη, σε παρακαλώ, μην κάνουμε διάλογο. Ολοκλήρωσε, έχει προχωρήσει η συζήτηση και πρέπει να συντομεύσουμε. Γιατί το φαρμάκι μπορεί να δηλητηριάσει αγώνες χρόνων. Και πρέπει να σταθείτε δυνατά και άξια απέναντι σε αυτό που ζητάει ο Πειραϊκός λαός. Όχι στην πόλη του λιμανιού. Ευχαριστώ.